ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευδόκησε η χάρη του Θεού να έχω όλες μου τις κόρες εδώ κοντά μου σήμερα στο μοναστήρι μου. Βέβαια δεν είναι όλες οι κόρες, είναι μέρος, έτσι, μέρος. Ορισμένες από τις κόρες μου. Γιατί έχω πολλές κόρες πνευματικές, έχω και γονάκια, έχω δισέγγονα, έχω δούξω το Θεό. Και είναι αυτό που είναι και γραφικό, ξέρετε. Ένα δίνεις, λέει, εκατονταπλασίου να σου δίνει ο Θεός. Εγώ τι έδωσα. Εγκατέλειψα τον κόσμο και είπα, Θεέ μου, αυτόν έχω. Τον εαυτό μου, τον ταλέπορο. Σου τον παραδίδω. Έδωσα τον εαυτό μου τον ένα και μου δίνει, τι να σας πω, παραπάνω από 100. Παραβίασε και τον νόμο του. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, έτσι που κάνατε τον κόπο να έρθετε να σας δω. Και νομίζω ότι έχουμε πολλά σοβαρά θέματα να συζητήσουμε. Και αν δεν τα συζητήσουμε μεταξύ του πνευματικού μας πατέρα με τα πνευματικά μας τέκνα, με ποιο θα τα συζητήσουμε τα θέματα, έτσι. Οπότε θα στείλουμε και ένα μήνυμα και στον Καίσαρα σήμερα, και όχι μόνο, και όσοι είναι με τον Καίσαρα. Και από ό,τι φαίνεται έχουν συμβιβαστεί ο Καίσαρας με τη διοίκηση της εκκλησίας μας, δυστυχώς. Και δεν είναι η πρώτη φορά. Αυτό το έχουμε ξαναζήσει πριν λίγο καιρό με τα εμβόλια. Συμβαδίζουν, λέτε, και είναι αδελφάκια. Ένα. Ό,τι είπε ο Καίσαρας, αυτό λένε και αυτοί. Φοβερό. Και αποδείχθηκε ότι αυτό που είπε και ο Καίσαρας και αυτό που δεχτήκαν και οι ίδιοι, η Σύνοδος, ήταν ό,τι χειρότερο, διότι αποδείχθηκε εκ των υστέρων ότι αυτό ήταν θανατηφόρο και πεθαίνουν άνθρωποι σαν τα κοτόπουλα και χώρια και πόσοι άλλοι. Και δεν είχαν το σθένος ένας να βγει να πει συγχωρέστε μας, κάναμε λάθος. Διότι η απόφαση ήταν κοινή, χώρια το σκανδαλισμό που έχουν δημιουργήσει στο πλήρωμα της Εκκλησίας. Και ενώ ο ίδιος ο Κύριος μας λέει, σας συμφέρει, λέει, να πάρετε μια μιλόπετρα, χοντρή πέτρα εκεί, να τη δέσετε στο λαιμό και να πηδήξετε μέσα στη θάλασσα, παρά να σκανδαλίσετε έναν των μικρών μου, που εννοεί ένα πιστό. Και αυτοί έχουν σκανδαλίσει χιλιάδες πιστούς και δεν βγήκανε, δεν είχαν το θάρρος, το σθένος να πούνε ένα συγγνώμη, κάναμε λάθος. Φοβερό. Λοιπόν, το ίδιο λάθος θέλουν να κάνουν τώρα και με τις ταυτότητες. Αλλά τους πήρανε χαμπάρι, για να μην πω, τους πήραμε χαμπάρι και δεν θα τους ακολουθήσουμε. Αυτή τη φορά θα είμαστε ακόμα πιο προσεκτικοί και ακόμα πιο σταθεροί στην πραγματική πίστη μας, στην πραγματική εκκλησία μας, που είναι ο Χριστός και οι Άγιοι Του και οι μάρτυρές Του και οι ομολογητές Του. Αυτοί ούτε μάρτυρες είναι, ούτε ομολογητές είναι, ούτε Άγιοι είναι, απλώς έχουν τον τίτλο. Ο ένας τον άλλον, Άγιοι αδελφέ, Άγιοι αδελφέ, λένε. Τον τίτλο έχουν. Εμείς τους σεβόμαστε βέβαια, αλλά αυτοί δεν σέβονται τον νόμο του Χριστού. Έχει νόμος, έχει εντολές ο Χριστός. Ναι, δεν το σέβονται. Εν ολίγης είναι αθεόφοβοι. Δεν φοβούνται το Θεό. Ο άνθρωπος που δεν φοβάται το Θεό είναι ικανός για όλα. Και το ζούμε αυτό πολύ έντονα. Όσο πάμε προς το τέρμα, τόσο πιο πολύ ξεκαθαρίζει η ήρα από το σιτάρι. Και ο Χριστός καθαρίζει το αλόνι του. Για να ξέρουμε ο κάθε ένας με ποιον είναι. Ναι. Και είναι ευλογημένες είναι αυτές οι δοκιμασίες που επιτρέπει ο Θεός, έτσι ώστε να ξέρουμε με ποιον είμαστε. Διότι αν δεν υπάρχουν οι δοκιμασίες, θα νομίζουμε ότι εμείς είμαστε με τον Χριστό και ενώ είμαστε και με τον ένα και με τον άλλο. Η χλιαρότητα αυτή δηλαδή. Τώρα όμως θα αναγκαστούμε εκ των πραγμάτων να πάρουμε θέση. Διότι θα έχει κόστος. Και στο κόστος φαίνεται αν είμαστε με τον Χριστό ή αν είμαστε με τον διάβολο και τα όργανά του. Διότι βλέπετε, έχουμε πόλεμο, έχουμε αόρατο πόλεμο. Όχι με ανθρώπους, με τα δαιμόνια τα ίδια. Διότι αυτά ο δαίμονας δίνει τις εντολές και τα πράττουν οι ταλέποροι οι άνθρωποι. Ναι. Ο Καίσαρος ο δικός μας ήδη είναι αφορισμένος ο καημένος. Εφαρμόζεται ακριβώς αυτά που λέει ο ίδιος ο διάβολος. Ναι.
το κέντρο του δηλαδή, τα κέντρα όλα αυτά, πηγάζουν από το ένα αφεντικό, από το αφεντικό τους αυτό. Εμείς λοιπόν δεν θέλουμε αυτό το αφεντικό. Εμείς θέλουμε το άλλο αφεντικό, το Χριστό. Αυτό θέλουμε. Βέβαια θα μας διώξουν. Ήδη μας κατηγορούν. Ξέρω εγώ, μου λένε εδώ οι πνευματικοί μου αδερφοί, τα πνευματικά μου τέκνα, ότι με βλέπουν που και που στην τηλεόραση. Δόξα τω Θεώ. Αυτό σημαίνει ότι βαδίζουμε καλά, διότι λέει ο Χριστός μας, «Οι εμέ δίωξαν και σας θα σας διώξουν». Έτσι δεν λέει? Και μάλιστα λέει και το άλλο, ότι ο αγωνιζόμενος έως τέλους, αυτός θα σωθεί. Γι' αυτό εύχεστε ο αγώνας μας να είναι σύ Χριστό έως τέλους όμως. Διότι βλέπουμε παραδείγματα, μεγάλα αναστήματα, και βλέπουμε όσο πάμε προς το τέρμα λιγοστεύουνε. Γυρνάνε ανάποδα. Προδίδουν τον Χριστό. Ενώ στην αρχή φαίνονται αγωνιστές, ξέρω, μόλις έρχονται τα δύσκολα. Και λες, μα αυτός ήταν που μας έλεγε προχθές άλλα πράγματα. Και σήμερα το βλέπουμε, άλλαξε. Γι' αυτό εύχεστε έως τέλους να είναι ο αγώνας μας. Αυτή η προσπάθειά μας αυτή. Ναι. Γιατί ο Χριστός μας λέει και μας θέλει αγωνιζόμενος έως τέλους. Όπως για να πάρει ένας αθλητής το βραβείο πρέπει να αγωνιστεί έως τέλους. Φανταστείτε τώρα έναν αθλητή να αγωνιστεί, να τρέξει καλά στην αρχή και μετά στη μέση να σταματήσει. Δεν θα χάσει το βραβείο, δεν θα χάσει. Αυτό είναι και ο χριστιανός. Θα έρθουν δύσκολες καταστάσεις, όπως ήρθανε δύσκολες, αλλά εμείς με το Χριστό εκεί, με την Παναγία, με τους Αγίους, με τους μάρτυρες, δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν και τίποτε, όπως κάνανε και οι μάρτυρες. Τους μάρτυρες τους φάζανε προκειμένου να τους χωρίσουν από το Χριστό. Τους φάζανε κυριολεκτικά, τους σουβλίζανε, στα θηρία τους ρίχνανε, προκειμένου να τους χωρίσουν από το Χριστό. Τώρα βέβαια μπορεί να μην έχουμε θηρία και σούβλες, αλλά έχουμε άλλου είδους μαρτύριο, το οποίο με τη χάρη του Θεού μπορεί ο άνθρωπος να τα αντέξει. Διότι αν διαβάζετε τις εγγραφές, και καλά είναι να τις διαβάζετε, θα δείτε στην Αποκάλυψη αναφέρει πράγματα τα οποία τα ζούμε στην εποχή μας. Δεν λέει αν δεν έχετε τον αριθμό αυτόν, δεν θα μπορείτε να αγοράζετε, δεν θα μπορείτε να πουλάτε, δεν θα μπορείτε να ταξιδεύετε, δεν θα μπορείτε συναλλαγές να κάνετε. Αυτό δεν μας λέει σήμερα ο Κέσαρας με τα όργανά του? Ότι αν δεν έχεις την ταυτότητά σου, Κύριε, δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτε. Άρα θα μας ξεγράψουν. Βρε χίλιες φορές να μας ξεγράψουν αυτοί παρά ο Χριστός. Δεν συμφωνείτε? Δεν αλλάξατε χρώμα, βλέπω. Λοιπόν. Είμαστε πάμε τόσο, να πάμε γενναίες αποφάσεις και να μην συμβαστούμε ούτε με τον Κέσσαρα, ούτε με τον διάβολο, ούτε με τη σύνοδο, αυτή τη σύνοδο ιδίως. Ναι. Ενώ η άλλη σύνοδο πριν 2 χρόνια άλλα έλεγε, μην το πάρετε με τίποτε. Τι άλλαξε, Κύριοι, τι άλλαξε? Σας δώσα χρήματα πολλά, το ξέρουμε. Και αυτό το ξέρουμε, ναι. Πόσα έχετε πάρει? Και πείτε μου, σε τι διαφέρετε από αυτό που πρόδωσε τον ίδιο τον Χριστό? Σε τι? Με αργύρια δεν το πρόδωσε κι αυτός? Αργύρια δεν παίρνετε και σήμερα για να προδώσετε τον ίδιο τον Χριστό? Αρχιερείς ήταν και τότε. Ναι. Για να πω, σας λυπάμαι. Σας λυπάμαι. Αλήθεια σας λέω. Και θα προσεύχομαι για σας και θα προτείνω και στους αδελφούς μας να προσεύχονται για σας, να σας χαρίσει ο Θεός πνεύμα μετανοίας. Μην πάρετε στο λαιμό σας κι άλλους. Πάτε που πάτε εσείς στον γκρεμό. Μην πάρετε κι άλλους. Μην πάρετε. Προς Θεού. Ναι, κάντε αυτό που θέλετε εσείς για τον εαυτό σας, ναι. Αλλά μην βγαίνετε και κηρύτετε τη πλάνη σας. Ναι, το ίδιο κάνατε με τα εμβόλια και πεθαίνουν άνθρωποι. Ποιος θα αναλάβει την ευθύνη αυτών των ανθρώπων, Κύριοι αρχιερείς μου? Ποιος θα αναλάβει? Πεθαίνουν τόσοι άνθρωποι. Και εξαιτίας σας. Διότι εσείς ήσασταν που σηκώνατε τα μανίκια μπροστά στην κάμερα. Εσείς ήσασταν που κλείνατε και τις εκκλησίες, αλλά τις δίνατε μόνο για εμβόλια. Δεν ήσασταν εσείς? Μήπως κάνω λάθος? Συγχωρέστε με αν κάνω λάθος, αλλά δεν κάνω λάθος. Ναι. Οπότε εσείς είσαστε και οι ίδιοι τώρα που λέτε ότι δεν είναι τίποτα αυτό. Αυτό είναι του κράτους. Αυτό είναι...
Μα αλήθεια, έκανε λάθος ο Χριστός που μας προειδοποιεί πριν 2000 χρόνια ότι δεν θα μπορείτε να αγοράσετε, να πουλήσετε. Δεν έχει τα ίδια συστατικά αυτό το πράγμα που θέλει να μας δώσει ο Κέσαρας με τα οργανά του? Δεν είναι το ίδιο? Πείτε μου. Και μετά τους Άγιους. Τέτοια περιφρόνηση για τους Άγιους. Τέτοια περιφρόνηση. Δεν φοβόστε καθόλου τίποτα? Ούτε το Θεό τίποτα? Δεν υπάρχουν Άγιοι? Ούτε ένας ούτε δύο. Πολλοί Άγιοι που λένε μη δεχτείτε αυτή την ταυτότητα, την ηλεκτρονική ταυτότητα. Δεν το λένε? Το λένε. Αλλά εσείς, δεν ξέρω, έχει σκοτιστεί ο νους σας και δεν ξέρετε, δεν βλέπετε τίποτα. Ναι. Ό,τι έχει πάθει ο ταλέπορος, ο Ιούδας, το ίδιο παθαίνετε κι εσείς. Ναι. Το ξέρω, έχει κόστος αυτά που λέω. Δεν με νοιάζει, πραγματικά δεν με νοιάζει. Εγώ άφησα τον κόσμο προκειμένου να σώσω την ψυχή μου. Ναι. Λοιπόν, είμαστε αποφασισμένοι έως τέλους να δώσουμε και τη ζωή μας. Ναι, γέροντα. Ναι, διότι μπορεί να χρειαστεί να δώσουμε και τη ζωή μας. Ναι. Λοιπόν, κύριοι της κυβερνήσεως και όποιοι και να είστε, ο λαός του Θεού, του πραγματικού Θεού, είναι αποφασισμένοι να μην σας ακούσουν, να μην σας ακολουθήσουν. Κύριοι σύνοδοι της Εκκλησίας μας και εσείς μαζί. Ναι, ο πραγματικός λαός του Χριστού δεν θα σας ακούσει. Ναι, διότι δεν σας έχει εμπιστοσύνη. Δεν σας έχει εμπιστοσύνη. Ναι. Φοβερό, πολύ άσχημο πράγμα, αλλά εσείς το δημιουργήσατε. Ναι, ακριβώς. Και να πω και κάποια πιο φοβερή αλήθεια. Αφήσατε το λαό ακατήχητο για να μπορείτε να το σέρνετε όπου θέλετε και όπως θέλετε. Ναι. Ακατήχητο. Διότι ο άνθρωπος, ο κατηχημένος, αυτός που γνωρίζει την αλήθεια, είναι δύσκολο κυβέρνητος. Και εσείς δεν θέλετε δύσκολο κυβέρνητος. Το είπε ο δεσπότης σας. Αυτό να... Πού το λέει αυτό? Ότι χωρίς καμιά διάκριση. Και μάλιστα ένας δεσπότης πάλι το έλεγε, ότι αν κάναμε υπακοή σε όλα αυτά που λένε οι δεσποτάδες, σήμερα δεν θα είχαμε ορθοδοξία. Δεν θα είχαμε ορθοδοξία. Θα ήμασταν όλοι αιρετικοί. Δεν έχουμε συνόδους, οικουμενικοί σύνοδοι, οι οποίοι ήταν αιρετικοί. Και σήμερα την Κυριακή της Ορθοδοξίας, ανάθεμα. Για συνόδους οικουμενικοί, με αρχαιρείς, με αρχαιρείς. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε. Να ακούτε κι εσείς αυτό το ανάθεμα. Θεός φυλάξει. Θεός φυλάξει. Ήδη κάποιοι συνάδελφοί σας, είναι να κλαίει ο άνθρωπος, αρχίσαν και βγάζουν τις εικόνες, τους σταυρούς από το ιερό. Ναι. Έρχονται άνθρωποι εδώ και μου λένε ότι εκεί στο Περιστέρι, από εκεί άρχισε η βρωμιά η μεγάλη, από εκεί. Ναι. Αλλά το ωραίο, ξέρετε ποιο είναι? Ότι όπου πάει, βρίσκει τον πελάτο. Όπου πάει. Πάει για επίσκεψη, πάει για εκκλησιασμό. Βρίσκει τον πελάτο από τους χριστιανούς. Ναι. Το ίδιο θα πάθουν και οι άλλοι αρχιερείς, αν συνεχίσουν αυτό. Ναι. Μα ήδη το βλέπουμε. Πηγαίνουν οι αρχιερείς να λειτουργήσουν και 5 γριούλες είναι μέσα. Δεν πάνε οι άνθρωποι. Είναι φοβερό. Και οι ίδιοι το ξέρουν, αλλά μου κάνει εντύπωση. Γιατί δεν συνετούν, δεν μετανοούν να πούνε κάναμε λάθος. Να φέρουν το λαό, το Χριστού το λαό να φέρουν. Οι άλλοι χλιαροί, ό,τι καλά τα είπε ο δεσπότης, τι καλά τα είπε ο πάτερ που λέει ελάτε όπως είσαστε, να είσαστε και με τη φελενάδα σας, δεν πειράζει, εσείς κρατήστε εδώ το Χριστό, χτυπάει και το στήθος, αρκεί να έχετε μέσα το Χριστό και κάντε ό,τι θέλετε. Αυτό δεν μας λέτε και με τις ταυτότητες τώρα? Έχεις το Χριστό μέσα σου, δεν έχεις ανάγκη. Μα δεν αγιάζουν όλα τα πράγματα όπως μας είπε ο Άγιος Παΐσιος, το νερό. Μπορεί να γίνει, λέει, αγιασμός με την προσευχή του ιερέα. Τα ώρα όμως, μαζευτείτε όλοι οι αρχιερείς, δεν μπορείτε να το κάνετε αγιασμό. Λοιπόν, η πέτρα, λέει, μπορεί να τη σταυρώσει ο ιερέας εκεί, να κάνει προσευχή, να γίνει ψωμί.
Για καθαρσία δεν γίνεται. Ελάτε όλοι μαζί, πατριάρχες εκεί. Ό,τι, όλοι μαζί. Και κάντε τη βρωμιά εκεί. Δεν γίνεται. Άρα εσείς πώς μας λέτε να πάρουμε, να πάρουμε τον Αντίχριστο, να τον έχουμε μαζί μας και κρατήστε και τον Χριστό μαζί σας. Δεν κρατάει ο Χριστός, δεν μένει μαζί μας ο Χριστός έτσι. Ο Χριστός θέλει καθαρότητα, θέλει γενναιότητα, θέλει παλικάρια. Το ναι ναι και το ου ου λέει. Ή από εδώ ή από εκεί, δεν το λέει ξεκάθαρα. Ή ψυχρός ή θερμός λέει. Τους σκληρούς λέει θα τους πετάξουν λέει, θα τους μασιχαίνεται. Λοιπόν, θα παραμείνουμε έτσι σκληροί. Γιατί μας το είπανε οι αρχιερείς. Ο Χριστός άλλα λέει. Οι Άγιοι το άλλα λένε. Και εμείς θα ακολουθήσουμε τους Αγίους. Την Εκκλησία, την πραγματική, που είναι κεφαλή ο Χριστός. Και όσοι τον ακολουθήσουν. Με τους Αγίους του, με τους μάρτυρές του, με τους ομολογητές του, με τις συνόδους της. Οι οικουμενικές που έχουν γίνει. Ναι, με αυτά. Αλλά όχι με τη σύνοδο αυτή του κολυμπαρίου. Όχι τέτοια. Που να λέμε ότι όλες οι αιρέσεις είναι εκκλησίες. Όχι τέτοια. Αυτή είναι ληστρική. Είναι αιρετική σύνοδος. Και δεν την ακολουθούμε. Όχι. Ναι. Ούτε και άλλα πράγματα ακολουθούμε όπως μας λέει ο Πατριάρχης μας. Ότι όλες οι θρησκείες είναι μονοπάτια για το παράδεισο. Όχι. Μας λέει ψέματα με ψή κεφαλαίο. Και δεν του κάνουμε υπακοή. Γιατί ο Χριστός άλλα μας λέει. Τι μας λέει ο Χριστός? Ότι όλοι οι θεοί των εθνών δαιμόνια εστί. Και αυτός μας λέει είναι εκκλησίες για τον παράδεισο. Να του κάνουμε υπακοή, αλήθεια. Και γιατί μας το έδωσε το μυαλό ο Χριστός? Γιατί μας το έδωσε? Πού είναι η διάκριση? Πού είναι? Σας ερωτώ. Να κάνουμε υπακοή είναι μεγάλη αρετή, ναι. Αλλά αν αυτό που μας λένε δεν συνάδει με αυτό που λέει ο Χριστός και η εκκλησία του, εκεί και με τη ζωή μας πρέπει να αρνηθούμε. Όχι με τις πράξεις. Και με τη ζωή μας. Και εξάλλου ο ίδιος Απόστολος Παύλος λέει και εμείς οι ίδιοι λέει να έρθουμε και να σας πούμε άλλα από ό,τι σας λέμε τώρα να μην μας κάνετε υπακοή. Ο ίδιος Απόστολος Παύλος λέει. Πιο πάνω είσαστε κύριε εσείς. Πείτε μας να το ξέρουμε κουλάς. Ότι γίνατε πάπες. Ο πάπας λέει μόνο ότι είναι πιο πάνω από όλους, λέει. Γίνατε και εσείς πάπες. Ναι. Γιατί ο Πάπας, σύμφωνα με τον Άγιο Κοσμά τον Εντολό, είναι η τρίτη μεγάλη πτώση της ανθρωπότητας. Είναι πρώτα του Αδάμ, του Ιούδα και του Πάπα. Θέλετε κι εσείς, ζηλέψατε την πτώση του Ιούδα, Θεός φύλαξε. Την πτώση του Πάπα, Θεός φύλαξε. Ναι. Γιατί αν θέλετε να κάνετε καινούρια σχέδια, καινούριες αλήθειες, γιατί τώρα θέλετε να αλλάξετε και το Ευαγγέλιο, να κάνετε το τρίτο Ευαγγέλιο λέει. Δήθεν ότι το Ευαγγέλιο ήταν για εκείνη την εποχή, έχει παλιώσει. Οι άνθρωποι τότε ήταν εκεί, εκείνη την εποχή, οπότε το Ευαγγέλιο είναι για εκείνη την εποχή. Τώρα θα κάνουμε καινούριο Ευαγγέλιο, λένε οι ταλέποροι. Και έχουν και την απέτηση να τους ακολουθήσουμε κιόλας. Και θα σας το πω, δεν μπορώ να το κρατήσω. Αν έρθει ο Αντίχριστος θα τον διαφημίσουν ότι είναι ο Χριστός. Αν ζείτε και αν ζούμε θα το δείτε. Αυτοί θα μας το διαφημίσουν. Είναι ο Χριστός, αυτό που περιμέναμε. Είχαμε κάνει λάθος τότε. Ναι, αυτοί, ναι. Γι' αυτό προσέξτε. Να προσέξουμε πολύ καλά, να ζητήσουμε από τον Χριστό να μας φωτίσει το σκοτάδι της ψυχής μας, έτσι ούτως ώστε να μην πέσουμε στον γκρεμό με αυτούς. Και αν δεν μετανιώσουν βέβαια, αν μετανοήσουν θα τους φυλάμε και τα πόδια και τα χέρια. Ναι. Ακριβώς. Τη μετάνοιά τους ζητάμε. Να επιστρέψουν στην αληθινή εκκλησία του Χριστού. Αυτό ζητάμε. Δεν ζητάμε τίποτε άλλο. Ναι. Και τότε θα είμαστε και υπάκουοι τα πάντα, ό,τι θέλουμε. Ναι. Για πείτε μου, πού διαφωνείτε? Πείτε μου έτσι. Διαφωνείτε πουθενά? Όχι. Εσύ ευλογημένη, τι λες? Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνείς. Λοιπόν, θα κάνουμε τον αγώνα μας.